Όπως αισθάνεται η γάτα μου το φυσικό της περιβάλλον, έτσι αισθάνεται και το σπίτι της. Και με μένα αισθάνεται το ίδιο ακριβώς. Για τη γάτα μου, η υγιεινή είναι το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο εμπιστευόμαστε την άμμο γάτας Cat's Best Eco Plus, που αποτελείται από 100% αγνές φυτικές ίνες και γίνεται λίπασμα με 100% βιολογικό τρόπο, πάντα καθαρή και βολική. Ελέγχει τέλεια τις οσμές. Έξυπνη άμμος από τη φύση της, όπως ακριβώς έξυπνη είναι και η γάτα. Εμπιστευόμαστε τις ιδιότητες των οργανικών ινών. Όλα τα υγρά παγιδεύονται αποτελεσματικά, αφού διοχετεύονται μέσα στο τριχοειδές σύστημα των οργανικών ινών. Είναι γνήσια ευφυής. Αυτός είναι ο λόγος που κάνει την Cat's Best Eco Plus να διακρίνεται για την τέλεια απορροφητικότητα και για το εξαιρετικό σύστημα ελέγχου των οσμών, χωρίς τεχνητά ή χημικά πρόσθετα. Όλα αυτά συντελούν σε ένα ευχάριστο, χωρίς οσμές περιβάλλον διαβίωσης. Ανίκητη. Οι οργανικές ίνες απορροφούν τεράστιο ποσό υγρασίας, μέχρι και 700% από το δικό τους βάρος. Είναι καταπληκτικό. Δείτε και μόνοι σας. Εξαιρετικά αποτελεσματική. Το χαρακτηριστικό της απίστευτης απορροφητικότητας των φυσικών οργανικών ινών της Cat's Best Eco Plus σημαίνει ότι το απορροφητικό υλικό μπορεί να παραμείνει στην άμμο της γάτας από 4 έως και 6 εβδομάδες. Αυτό περιορίζει την χρήση πρώτων υλών και συμβάλλει στην τεράστια μείωση των αποβλήτων. Η Cat's Best Eco Plus είναι πολύ πιο οικονομική εξοικονομώντας σας χρήματα. Η Cat's Best Eco Plus κάνει την υγιεινή της γάτας παιχνιδάκι. Σε αντίθεση με τις μη οργανικές άμμους γάτας, τα απορρίμματα της γάτας σας μπορούν απλά να ρίπτονται στην τουαλέτα του νοικοκυριού. Η Cat's Best Eco Plus μετατρέπεται εύκολα σε λίπασμα και απεικοδομείται εξ ολοκλήρου με βιολογικό τρόπο. Αυτό είναι κάτι πραγματικά ευεργετικό για το περιβάλλον. Το γερμανικό περιβαλλοντολογικό περιοδικό EcoTest προτείνει την άμμο γάτας Cat's Best Eco Plus σε όλους τους καταναλωτές ιδιοκτήτες γάτας λόγω της εξαιρετικής της επίδοσης. Όλοι επωφελούνται από αυτήν, οι γάτες, οι άνθρωποι, ακόμα και το περιβάλλον. Η Cat's Best Eco Plus είναι διαθέσιμη σε όλα τα καλά pet shops.